Γουρουνάκι. Αυτός είναι ο μικρός μου αδερφός ο Τζόρτζ. Αυτή είναι η μαμά Γουρουνίτσα. Και αυτός ο παπάς Γουρουνάκης. Πέπα το Γουρουνάκι. Διακοπές σε κάμπινγκ. Η οικογένεια της Πέπα έχει πάει διακοπές με αυτοκινούμενο. Καλημέρα, μικρά μου γουρουνάκια. Καλημέρα, παπά. Λατρεύω το κάμπινγκ. Αφού βρισκόμαστε στην εξοχή, σκέφτηκα να περάσουμε τη μέρα κοιτώντας τη φύση. Καλή ιδέα, μαμά γουρουνίτσα. Να δούμε λοιπόν ένα ντοκιμαντέρ. Ένα από τα θαύματα της φύσης. Τα πουλιά. Α, υπέροχα. Πουλάκι, δεν μπορώ να ακούσω την εκπομπή έτσι. Ω καλέ μπαμπά, δεν υπάρχει κανένας λόγος να κάνουμε κάμπινγκ και να βλέπουμε τηλεόραση. Αυτό το κάνουμε και στο σπίτι. Έχεις δίκιο, μαμά γουρουνίτσα. Υπάρχουν πολλά μέρη να επισκεφθούμε. Υπάρχει ο δεντρόκοσμος. Τι είναι ο δεντρόκοσμος? Ο δεντρόκοσμος είναι ένα μεγάλο δάσος όλο δέντρα. Λίγο βαρετό το ακούω αυτό. Είναι ακόμα και η Πατατούπολη. Τι είναι η Πατατούπολη? Είναι μια ξενάγηση σε χωράφια με πατάτες που καταλήγει σε πατατοφαγία. Ενδιαφέρον ακούγεται. Υπάρχει και η Παπιοχώρα. Τι είναι η Παπιοχώρα? Ένα τεράστιο ποτάμι όλο πάπιες. Παπιοχώρα! Να πάμε στην Παπιοχώρα! Η Πέπα και ο Τζορτζ λατρεύουν τις πάπιες. Πώς θα πάμε στην Παπιοχώρα? Θα μας οδηγήσει εκεί το αυτοκινούμενο. Γεια σας. Πού πηγαίνουμε σήμερα? Στην Παπιοχώρα, κυρία. Ακολουθήστε το δρόμο σε ευθεία γραμμή. Καλώς ήρθατε στην Παπιοχώρα. Όσα εισιτήρια θέλετε? 2 απλά και 2 παιδικά. Καλή διασκέδαση. Πού είναι οι πάπιες? Μπορεί να είναι διακοπές. Ελάτε να κάνουμε εδώ το πικνίκ μας. Οι πάπιες θα φανούν σίγουρα. Όταν δουν ότι τρώμε. Η Πέπα και ο Τζορτζ λατρεύουν τα πικνίκ. Δείτε, πάπιες. Όχι, μπαμπά. Θέλουμε ψωμί για τις πάπιες. Εντάξει. Γεια σας, κυρία Πάπια. Έρχονται κι άλλες πάπιες. Κοιτάξτε, ήρθαν όλα τα αδερφάκια τους. Και να που έρχονται κι άλλες πάπιες. Η γιαγιά Πάπια και ο παππούς Πάπιος. Να και οι θείες και οι θείοι τους. Πάει και η τελευταία φέτα ψωμί. Πάπιες, πείτε ευχαριστώ στον μπαμπά μας. Παρακαλώ, κυρίες μου. Λατρεύω την Παπιοχώρα. Ήρθε η ώρα να γυρίσουν σπίτι. Άραγε, ποια είναι η πιο σύντομη διαδρομή? Οδηγήστε ευθεία μπροστά, μέσα στο ποτάμι. Είσαι σίγουρη? Ναι, οδηγήστε μέσα στο ποτάμι. Μα δεν γίνεται να μπούμε στο ποτάμι. Βέβαια. Μα τι ανοησίες είναι αυτές? Παρακαλώ πατήστε το μπλε κουμπί. Το αυτοκινούμενο μπαίνει μέσα στο ποτάμι. Το αυτοκινούμενό μας μεταμορφώθηκε σε πλοίο. Λοιπόν, αυτό δεν το περίμενα. Καλώς ήρθατε στο βαν του μέλλοντος. Κοίτα, να ο παππούς Σκυλάκης με τον Ντάνι Σκυλάκη. Γεια σου, καπετάν Μπαμπά. Για χαρά. Ανεβείτε τον επόμενο λόφο. Φτάσατε στον προορισμό σας. Είμαστε σπίτι. Ευχαριστώ για τις υπέροχες διακοπές, κύριε αυτοκινούμενη. Χω, παρακαλώ, δεσποινής. Είναι ωραία να πηγαίνεις διακοπές. Και ακόμα πιο ωραία να γυρνάς πίσω στο μικρό σου σπίτι. Καληνύχτα, γουρουνάκια μου. Καληνύχτα.